παιχνίδι τώρα είναι ατομικό. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι ο καθένας πάβει να υποστηρίζει την ομάδα από την οποία προέρχεται. Λέει ξεκίνησα μπλε, θα τελειώσω. Μόνο μαχητές, τίποτα άλλο. Μπορεί να είναι ατομικό, αλλά σίγουρα θα υποστηρίζουν οι μαχητές τους μαχητές. Εσείς οι παίκτες αγωνίζεστε ατομικά. Στο ατομικό λοιπόν και σήμερα αγώνισμα έχουμε ένα διαφορετικό έπαθλο. Έχει έρθει